Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων εις το ελαιό σου αφημών ανατές αυτών οικεσίες εν ειρήνη. Εις τους αιώνας των αιώνων ειρήνη πάση είδες και παράση μόν το Κυρίο κλείνομεν. Κύρον Κύριε το ούσο και επάκουσον ημών εν Ιορδάνη βαπτιστήνε κατά δεξάμενος και αγιάζει τα ύδατα. Η γενέστη με Κύριε σιγήν ψυχήστε και σώματος. Σίγαρη ο αγιασμός των δικών και των σωμάτων ημών και την δόξην και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν. Την τον άνθρωπο του Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και του Πνεύματι. Σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου νίκας της ευσεβέση κάθεν αντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτες. Δούμεν, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, εν ανθρωπής εις Θεός ημών, ο εν κόπο και μόχθο γενόμενος και τα ημετέρεπη τη δέματα εργασάμενος, ο και τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες καλέσα συνατά αυτήν ευλογών αγιάσεις. Αυτός Κύριος ο πρόδος εν ημίν εργασίες. Αξιότιμη κύριε Περιφερειάρχη της Δυτικής Ελλάδος, κύριε Περιφερειάρχη της Νομόητρου Λουκαρδανίας, κύριε Σχολική Συμβούλη Πρώτης και Δεύτερης Περιφέρειας Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του Λουκαρδανίας. Και με αυτό το σχολείο εμείς δίνουμε σύγχρονες υποδομές. Στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος αυτή τη στιγμή εκτελούνται εργασίες για σύγχρονα διδακτήρια 28 τον αριθμό. Το 2014 είναι για την περιοχή μας και το Δήμο μας η χρονιά της παιδείας. Και είναι η χρονιά της παιδείας γιατί εκείνο που θέλω να πω εγώ είναι όταν πρωτοξεκινήσαμε το σχεδιασμό μας με τον Περιφερειάρχη για τα διάφορα έργα τα οποία θα έπρεπε να εκτελεστούν στην Περιφερειακή Ενότητα των Λουκαρδανίας, πρώτη προτεραιότητα μας είπε: Βασίλη, θα τρέξετε τα σχολεία. Άρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Αντιδήμαρχη.